Δεν λείπει φαντασία από όσους πλουτίζουν μέσα από την παραοικονομία και τη φοροδιαφυγή. Δημιουργούν εταιρείες με πλοκάμια σε ολόκληρη τη χώρα, γεμίζοντας την αγορά με πλαστά και εικονικά τιμολόγια. Χρησιμοποιούν αχυράνθρωπους και φτιάχνουν εταιρείες μαϊμού για να ξεφύγουν από την εφορία. Εισπράττουν παράνομα ΦΠΑ, εμφανίζοντας συναλλαγές με ανύπαρκτους πελάτες. Πλαστογραφούν υπογραφές, εκδίδουν ψεύτικα δελτία αποστολής. Κάνοντας ακόμη και τους ειδικούς από το εξωτερικό να σηκώνουν τα χέρια ψηλά και να προτείνουν φορολογική αμνηστία. Then I would make a tax amnesty, that all people who have evaded taxes can come back into the official economy. Το μαύρο χρήμα που κινείται γύρω μας είναι πολλών δισεκατομμυρίων ευρώ. Λέμε ότι είναι κοντά στο 25 με 28%, οπότε αν το κάνουμε αναλογικά με το ΑΕΠ, βγαίνουν αυτά τα 60-65 δις. Η προσωπική μου γνώμη είναι ότι είναι πολύ παραπάνω. Ίσως είναι αυτό που κάνει τους αναλυτές να ισχυρίζονται ότι οι πιθανότητες χρεοκοπίας της χώρας είναι ελάχιστες.